Το βιβλίο της Εξόδου είναι το δεύτερο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης και συνεχίζει την ιστορία του λαού του Θεού μετά τη Γένεση. Παραδοσιακά, αποδίδεται και αυτό στον προφήτη Μωυσή και περιγράφει γεγονότα που τοποθετούνται περίπου τον 13ο αιώνα π.Χ. Κεντρικό θέμα του βιβλίου είναι η απελευθέρωση των Ισραηλιτών από την Αιγυπτιακή δουλεία, αλλά και η πορεία τους προς τη σωτηρία μέσα από τη σχέση τους με το Θεό. Η αφήγηση ξεκινά στην Αίγυπτο, όπου οι απόγονοι του Ιακώβ έχουν αυξηθεί σε πλήθος. Ένας νέος Φαραώ που δεν γνώριζε τον Ιωσήφ φοβάται τη δύναμή τους και τους υποδουλώνει. Οι Ισραηλίτες ζουν μέσα σε σκληρή καταπίεση και πόνο, αλλά στρέφονται στο Θεό και ζητούν βοήθεια. Τότε εμφανίζεται ο Μωυσής, μία από τις σημαντικότερες μορφές της Παλαιάς Διαθήκης. Γεννιέται σε μια δύσκολη εποχή, όταν ο Φαραώ έχει διατάξει να θανατώνονται τα αρσενικά παιδιά των Εβραίων. Σώζεται θαυματουργικά και μεγαλώνει μέσα στο παλάτι της Αιγύπτου, αλλά δεν ξεχνά την καταγωγή του. Μετά από μια κρίσιμη στιγμή, φεύγει στην έρημο, όπου και καλείται από τον Θεό μέσα από τη φλεγόμενη Βάτο. Εκεί ο Θεός του αποκαλύπτεται και του αναθέτει την αποστολή να ελευθερώσει το λαό του. Ο Μωυσής επιστρέφει στην Αίγυπτο και ζητά από τον Φαραώ να αφήσει το λαό να φύγει. Ο Φαραώ όμως αρνείται και τότε ο Θεός επιτρέπει να συμβούν οι 10 πληγές της Αιγύπτου. Μέσα από αυτές φανερώνεται η δύναμη και η δικαιοσύνη του Θεού, αλλά και η σκληρότητα της ανθρώπινης καρδιάς. Η τελευταία πληγή, ο θάνατος του πρωτοτόκων, οδηγεί τελικά τον Φαραώ να υποχωρήσει. Οι Ισραηλίτες φεύγουν από την Αίγυπτο, σε ένα γεγονός που ονομάζεται Έξοδος. Πριν φύγουν τελούν το Πάσχα, μια ιερή πράξη που στην Ορθόδοξη Εκκλησία θεωρείται προτύπωση της θυσίας του Χριστού. Η σωτηρία από το θάνατο συνδέεται με το αίμα του αμνού, κάτι που αποκτά βαθύτερο νόημα στη χριστιανική πίστη. Καθώς φεύγουν, ο Θεός οδηγεί τον λαό του με θαυμαστό τρόπο, με νεφέλ την ημέρα και πύρνη στήλ τη νύχτα. Όταν φτάνουν μπροστά στην Ερυθρά θάλασσα και ο Αιγυπτιακός στρατός τους καταδιώκει, ο Θεός κάνει ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα. Ανοίγει τη θάλασσα και οι Ισραηλίτες περνούν με ασφάλεια. Όταν οι Αιγύπτιοι όμως προσπαθούν να τους ακολουθήσουν, τα νερά επιστρέφουν και τους καταστρέφουν. Στην Ορθόδοξη παράδοση αυτό το γεγονός θεωρείται προεικόνιση του βαπτίσματος, όπου ο άνθρωπος περνά από τη δουλεία της αμαρτίας στην ελευθερία της νέας ζωής. Μετά την έξοδο ο λαός πορεύεται στην έρημο. Εκεί δοκιμάζεται η πίστη του. Συχνά γογγίζει και αμφιβάλλει, αλλά ο Θεός δεν τον εγκαταλείπει. Του δίνει τροφή με το μάνα από τον ουρανό και νερό από το βράχο, δείχνοντας έτσι τη συνεχή του πρόνοια. Η πιο σημαντική στιγμή έρχεται στο όρο Σινά. Εκεί ο Θεός δίνει στο Μωυσή τον νόμο, τις 10 εντολές. Αυτές δεν είναι απλώς κανόνες, αλλά τρόπος ζωής που οδηγεί τον άνθρωπο σε σχέση με τον Θεό και τον συνάνθρωπο. Ο Θεός συνάπτει διαθήκη με τον λαό του, καθιστώντας τον εκλεκτό λαό. Ωστόσο, ακόμη και εκεί, ο λαός πέφτει σε πειρασμό, κατασκευάζοντας το χρυσό μοσχάρι και λατρεύοντάς το. Αυτό δείχνει πόσο εύκολο ο άνθρωπος απομακρύνεται από το Θεό. Παρ' όλα αυτά, με τη μεσιτεία του Μωυσή, ο Θεός δείχνει έλεος και συγχωρεί. Το βιβλίο της Εξόδου ολοκληρώνεται με την κατασκευή της σκηνής του μαρτυρίου, ενός ιερού τόπου, όπου κατοικεί η παρουσία του Θεού ανάμεσα στο λαό του. Αυτό φανερώνει ότι ο τελικός σκοπός δεν είναι μόνο η ελευθερία από τη δουλεία, αλλά η κοινωνία με τον Θεό. Συνολικά η Έξοδος είναι ένα βιβλίο ελευθερίας, πίστης και θείας καθοδήγησης. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία δεν διαβάζεται μόνο ως ιστορία, αλλά ως ζωντανό μήνυμα. Ο Θεός ελευθερώνει τον άνθρωπο από τη δουλεία της αμαρτίας και τον οδηγεί προς τη σωτηρία. Έτσι η πορεία των Ισραηλιτών από την Αίγυπτο προς την Επαγγελία γίνεται εικόνα της πνευματικής πορείας κάθε ανθρώπου, από το σκοτάδι προς το φως και από τη σκλαβιά προς την αληθινή ελευθερία κοντά στο Θεό.